Hello! Μα τι μουστάκι είναι αυτό? Μα τι μουστάκι είναι αυτό, πες μου εσύ. Μουστάκι μπύρα, μουστάκι. Μουστάκι μπύρα είναι όνομα και πράγμα. Με ρωτήσει που το βρέθηκε το όνομα, γιατί πολλοί μου το λένε και του λέω μάντεψε. Εγώ λοιπόν φτιάχνω την πύρα τη τσιγκάνα, την πύρα τη φρίντα και την πύρα τη μεξικάνα που δεν την έχω τώρα εδώ. Είμαι μαζί με τα σούρμενα που είναι φίλοι, η κυρία Τούλα που είναι με τη γατούλα, δεν ξέρω αν την έχετε δει. Είναι εδώ η ετικέτα, κυρία Τούλα κλπ. Και είμαστε δύο μικρούς ηθοποιοί, δεν έχουμε δικό μας ηθοποιείο, κάνουμε nomad brewing ή gypsy brewing, που σημαίνει ότι πάμε σε κάποιο άλλο ηθοποιείο, νοικιάζουμε το χώρο και φτιάχνουμε τις δικές μας μπύρες με τη δικιά μας ετικέτα. Αυτό, είμαστε δηλαδή μικροί που πάμε να μεγαλώσουμε ή και όχι, ψιλοκατάλαβες. Τι ωραίο σκουλαρίκι. Είναι από το... Πήραμε ένα σουλαρίκι της σειράς και το κάναμε με το δικό μας brand. Αυτό. Συγχαρητήρια. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Περνάτε ωραία. Περνάμε τέλεια και αυτό βγαίνει προς τα έξω. Περνάμε ωραίες πρόβες που λέει. Αυτό ακριβώς. Μ' αρέσει που περνάτε και σε ωραία γιατί χαμογελάτε.